Πώς θα πεις χοντρέα. Τι να πω τώρα. Ρίκι Μάρτιν στη Σύρωνα. Ρίκι Μάρτιν στη Σύρωνα, μαλάκα! Θα τραθώ, ήμασταν. Έτσι ρε μαλάκα, ήμασταν. Ρίκι Μάρτιν στη Σύρωνα, πού το θυμήθηκε, κόλλα τώρα μαλάκα. Λίβι λα βίλα λόκα. Λίβι λα βίλα λόκος ρε μαλάκα. Αυτά είναι. Χου, χα, χου, σα, πα, σκάσε. Και τώρα παρακαλάμε για να έρθει ο Αργυρό στο πρωινό. Άντε γαμίσου. Με χόχο, είχε χόχο. Μου το θυμίζεις μαγουλάρα. Που ήταν σαν τη σελήνη, τώρα το θυμήθηκα ρε μαλακά. Τόσα χρόνια, κοιτάω εδώ με ποιο μοιάζει. Με τη σελήνη μοιάζει βρε, μπουγατσόφατσα. Με τη σελήνη, χόχο. Δεν θέλω, δεν τρώω ψάρια και φυτά ρε μαλακά. Είμαι αρτονίδα, δεν με νοιάζει ρε μαλακά. Πραγματικά ωραία, να μην υπάρχει κανένα ψάρι. Να είναι ένας κόσμος γεμάτος γουρούνια και αρνιά ρε μαλακά. Πω, ένας κόσμος με ρουθούνια. Ένας κόσμος. Μακάρι μαλάκα να εξαφανιστούν τα ψάρια και τα φυτά και να ζούμε σε έναν κόσμο μόνο με γουρούνια και αρνιά, ρε μαλάκα με μύτες, με ρουδούνια. Άμα πεθάνουν τα ψάρια, δεν θα τρώνε. Τα γουρούνια δεν τρώνε ψάρια. Ωραία, δεν θα πεθάνουν οι γλάρι που τρώνε ψάρια. Οι γλάρι θα πεθάνουν, άρα θα έχουμε πιο πολλά ψάρια. Και θα πεθάνουν και θα. Θα πεθάνουν οι γλάρι άμα δεν υπάρχουν ψάρια. Και αν πεθάνουν οι γλάρι, τι θα γίνει. Μετά, άμα πεθάνει γλάρι, κάποιοι που τρώνε τους γλάρους. Υπάρχει κάποιος που τρώει γλάρους, μα ποιος είναι. Ο αετός τρώει γλάρους. Ας πεθάνει ο αετός. Αν πεθάνει ο αετός, θα πολλαπλασιαστούν τα φίδια που τρώνε οι αετοί. Ας έχουμε φίδια περισσότερα. Άμα έχουμε φίδια περισσότερα, θα πάμε, θα πηγαίνουμε μια βόλτα στο δάσος και θα μας τσιμπάν τα φίδια. Τα φίδια θα τρώμε όμως. Απ, εκεί σταματάει η τροφική αλυσίδα. Μπορούμε να φας φίδι τρως, είναι κρέας. Εσύ τροσφυτή είσαι, παιδάκι μου. Όλη η Ιαπωνία τρώει κρέας και εμείς τα μέθανα κάτω. Τα μέθανα, το παραδοσιακό πιάτο των μεθάνων. Τι είναι. Τι είναι. Το φιδέ. Και είναι και φιδέ σαλάτα με διάφορα φιδιά. Δεν βάζουμε τώρα ένα είδος. Δεν βάζω δηλαδή μόνο προβατόφιδο. Βάζω προβατόφιδο σαπίτι σαΐτα μαζί και μια οχιά όπαν έτσι σαν μήλο σε γουρούνι μέσα. Τα εξτρά φιδιά τα βάζουμε για δεκόρ μέσα και γίνεται και αυτό και σπαγκέτι. Βεβαίως. Και γίνεται και σπαγκέτι αυτό χωρίς μακαρόνια, μόνο με φιδιά. Αλλά θέλει μεγάλο πυρούνι γιατί να μπορεί να τα στριφογυρίσει και να τα βάζει. Κάτι ξέρω αν υπάρχουν πάντα, γιατί ποιος έχει δει πάντα από κοντά. Εγώ. Πού έχεις δει πάντα. Στο ζωολογικό κήπο. Βεβαίως, βεβαίως, βεβαίως να το έχεις δει. Ξέρεις ότι ήταν πάντα όμως. Εκεί ήταν πάντα. Εκεί, τις πέμπτες τι είναι. Ζευρά. Μαλακαρά, είσαι σοβαρός. Δεν το έχει πιάσει κανένα αστείο. Ξεφύγαμε του θέματος. Τέλος πάντων, η ποδιά γιατί είναι τόσο χάλια. Μαλάκα τι δουλειά κάνω. Κανείς δεν ξέρει. Στην ταβέρνα δίνω τον πατέρα μου. Α, ναι. Όχι, εδώ πέρα τον έπαιζα. Τον έπαιζες πριν να έρθεις. Ναι, είναι και φλόκια και από άλλες μέρες. Α, δεν την πλένεις. Ποτέ. Γιατί? Ποτέ. Μαλάκα όλα αυτά είναι παιδιά. Τι να σκοτώσω τα παιδιά μου, τρελός. Μάλιστα. Είναι σαν να έχω τα παιδιά μου ένα μικρό νεκροταφείο με παιδιά. Το έχω εδώ πέρα. Άμα μετά από 20.000 χρόνια υπάρχουν τεχνικές να βρεθεί κάποιος γιατρός από τον Jurassic Park, πώς γέννησε τα σαβράκια πέρα, να πάρει λίγο από εδώ γιατί μένει, θα το περάσω και από και χρυμπάρι μετά αυτό μέσα έτσι. Και να το συνδυάσει με DNA από κουνούπι και αυτά να γεννηθούμε και παρασκευάκια. Και να σου πω ότι σου βγάλει και ονόματα, ρε. Δεν ξέρω αν παίρνει κουλάκι στο πέρα. Αυτό ήταν ο Γιώργος. Αυτό θα γινόταν πολύ καλό παιδί. Θα του άφηνα όλη μου την περιουσία ρα, σε αυτό το παιδί εδώ πέρα. Αυτό είναι η κοριτσάκι, είναι η Αλίκη μου. Α, πολύ όμορφη. Μαλάκα, πόσο κάπου. Τέλειο. Ναι. Μαλάκα, ρε. Είναι καμένο, τέλειο. Πάμε, συνέχισε το παιδί. Ναι. Ναι, αυτά θα γίνω ένα μοντέλο. Λευτέρης. Πεδαράς. Λευτεράκης. Όχι ρε, πούστη τώρα γάμα. Δεν βγαίνει. Γαμήθηκε ο Δίας τώρα. Πάμε. Πάμε. Ο Λιουτσάνγκ ήταν. Γιατί όμως. Ναι.
Αυτός ήταν ο Τσάνγκ. Ο Τσάνγκ. Τον είχα παίξει μια τσόντα μάγκα, πώς λέγονται αυτά εδώ. Καρτούν ήταν αυτό, δεν ήταν παιδί. Αυτό εδώ που είναι λίγο παχουλό. Αυτό μωρά δεν έπρεπε να το ρωτήσεις. Ή την πάντα σου. Μην το κόψετε αυτό, βάλτε το. Πρέπει να το ξαναπάμε. Είμαστε εμείς. Άμα ήταν μάχη, θα ήμασταν έτσι. Δεν θα σε βαρέσω. Θα ήμασταν έτσι. Μπουνιές, χωρίς και αυτά. Αυτό τι είναι, είναι. Αυτό. Τι θυμήθηκα. Μη μου πεις, περίμενε. Θα σου πω. Λοιπόν, πού ήταν αυτά. Love, sorry. Πες μου τι θυμήθηκες τώρα. Αναστασία. Λοιπόν. Thank you.